τέτοια διάθεση και τέτοιο πάρτι κάνει ο οργανισμός μας και το είναι μας, όταν έχουμε το Λαύρο Μακιάρο, το master chef μας, ο οποίος φτιάχνει πάντα αυτά τα απίστευτα πράγματα. Σήμερα λοιπόν έχει αυτό εδώ το φοβερό. Αυτό. Θα σας καθυλώσω στην τηλεόραση με αυτή την μαγική συνταγή. Αυτό είναι το αστείο λοιπόν. Το πρωί που μου γράψανε να πω αυτό. Αλλά όχι, στην πραγματικότητα έχει φτιάξει αυτό το μοσχαράκι. Μοσχαράκι μέσα σε πύλινο με μανιτάρια, πορτομπέλο από κάτω. Θα τα ψήσουμε. Να βάλω. Εννοείται πώς θα τα βάλεις. Λοιπόν, θα τα ψήσουμε σε ένα πύλινο που θα φτιάξουμε ένα αεροστεγές καπάκι με μια ζύμη. Που στο τέλος θα την πετάξουμε. Κοίτα εδώ, μόλις το έχω βγάλει από το φούρνο αυτό. Τι είναι, θα την πετάξουμε, θα την φάμε. Όχι, γιατί αυτό τι θέλουμε. Θέλουμε να θωρακιστούν όλα τα ζουμιά. Πω πω, Κατερίνα, αυτό που τραβγάζεις τώρα που τρέχουν τα σαλιά. Λοιπόν, έχει θωρακιστεί όλο αυτό. Θα βγάλω κι άλλο. Δεν τρώγεται, αλλά στην ουσία όλη η υδρατμή, η γεύση έχουν μείνει μέσα. Είναι πολύ σκληρό. Δεν σπάει αυτό. Ναι, πρέπει να το σπάσουμε. Σύμφωνοι, αλλά μου κάνει εντύπωση που δεν θα το φάμε. Θα φάμε ψωμάκι. Ζεστό, μόλις έχουμε φτιάξει. Ντένι, με τρέλα να ντένι. Λοιπόν. Πιο πίσω να το πάω. Αυτή είναι η σημερινή συνταγή και σήμερα, όπως και τις προηγούμενες φορές, κάναμε μία βόλτα σε ένα από τα 13 καταστήματα Mart για να ψωνίσουμε τα υλικά αυτής της συνταγής. Και πάμε τώρα αμέσως να δούμε τι εμπεριέχει αυτή η συνταγή. Γυρνάμε αμέσως και ξεκινάμε να την φτιάξουμε. Ένα κιλό και 200 γραμμάρια μοσχαρίσιο χτένι. Τρεις κουταλιές σούπας ελαιόλαδο. Ένα μεσαίο κρεμμύδι. Τρεις σκελίδες σκόρδο. Δύο κουταλιές σούπας πελτέ ντομάτας. Μία κουταλιά της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μία κούπα κόκκινο κρασί. 500 γραμμάρια χυμό ντομάτας. Θα χρειαστούμε επίσης 2 κούπες ζωμό λαχανικών. 6 με 8 μανιτάρια πόρτο μπέλο. 3 με 4 κλωναράκια φρέσκο δέντρο λίβανο. 300 γραμμάρια καπνιστό τυρί. Αλάτι και πιπέρι. Αλεύρι και νερό για τη ζύμη. Τα πήραμε όλα, φύγαμε για την κουζίνα. Πω πω πω, φύγαμε για την κουζίνα, ήρθαμε στην κουζίνα. Πω κρατέρε, με το τυρί μέσα Ξέχασα να σας πω. Έχω βάλει μέσα καπνιστό τυρί στο τέλος. Συγκλονιστική συνταγή. Πάμε γιατί τα προλάβουμε και είναι πολύ σημαντικό να τα δείξουμε όλα. Πάμε. Λοιπόν, είναι υπέροχο. Είναι υπέροχο. Λοιπόν, μπορείτε να το κάνετε είτε σε ένα πυρέξ, το οποίο, επειδή όπως είπαμε, θα φτιάξουμε μια ζύμη από πάνω, θα βάλουμε το ζυμάρι και θα το θωρακίσουμε, ή μπορείτε να το φτιάξετε σε μια γάστρα και απλά να φτιάξετε τη μισή ποσότητα από το ζυμάρι που θα σας δείξω και να θωρακίσετε το σημείο που η γάστρα κλείνει με το καπάκι, έτσι ώστε να μην μπορούν να δραπετεύσουν καθόλου ή να δραπετεύσει καθόλου η υγρασία. Λοιπόν, παίρνουμε μια μεγάλη κατσαρόλα και προθερμαίνουμε σε υψηλή θερμοκρασία. Έχουμε χρησιμοποιήσει μοσχάρι χτένι. 1 κιλό και 200 γραμμάρια είναι μια καλή ποσότητα. Έχω και... κάνει σπίτι. Ναι, τέλειο. Λοιπόν, και το ιδανικό, όπως ξέρετε, συνήθως είναι να το βγάλουμε εκτός ψυγείου για να μπορέσει να έρθει η θερμοκρασία και αυτό εγγυάται ένα καλύτερο και πιο μαλακό τελικό αποτέλεσμα. Καταπληκτικό. Okay. Γιατί άμα είναι πάρα πολύ παγωμένο, δηλαδή το βγάλουμε στους 2-3 βαθμούς και το ρίξουμε κατευθείαν και δεν θα μπορούμε να το τσιγαρίσουμε σωστά και η εσωτερική θερμοκρασία θα είναι λάθος. Οπότε, μισή με μία ώρα εκτός, ιδανικά το χειμώνα λίγο πιο πολύ ώρα, το καλοκαίρι λίγο λιγότερο. Εντάξει, όταν φτάνουμε σε πιο καλοκαιρινούς μήνες, δεν χρειάζεται να τα έχουμε και τα κρέατα πάρα πολύ ώρα. Δηλαδή, σε μισή ώρα. Όχι. Έχουν αρχίσει ήδη οι διεκπληκτισμοί. Ο Κρατερός εδώ πέρα κάνει deals ποιος θα φάει. Ο Θωμάς δεν... Ο Θωμάς δεν ήταν καλό παιδί. Δεν ήταν καλό παιδί. Λοιπόν, παίρνουμε την κατσαρόλα και προσθέτουμε μέσα όλο το κρέας αφότου. Έχουμε βάλει το ελαιόλαδο, εντάξει, γιατί όπως ξέρετε με αυτόν τον τρόπο κρατάμε και μπορούμε να βάλουμε λιγότερα λιπαρά, να μην επιβαρύνουμε το φαγητό με πολύ λαδίλα και γίνει πάρα πολύ βαρύ. Και στο τέλος να προσθέσουμε το φρέσκο ελαιόλαδο που είναι και θρεπτικό για να μην το καταστρέψουμε. Πάει αυτό, φεύγω. Λοιπόν,
Σε βοηθήσω εγώ. Δεν πειράζει. Συνήθως σε αυτά τα φαγητά, αυτό που κάνουμε είναι τσιγαρίζουμε πρώτα την πρωτεΐνη, δηλαδή σε αυτήν την περίπτωση το κρέας, είτε είναι μοσχάρι είτε είναι χοιρινό, και το αφαιρούμε για να βάλουμε μετά το κρεμμύδι σκόρδο και να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Αλλά αυτό δεν το κάνουμε σήμερα, επειδή θα το μεταφέρουμε όλο σε μια γάστρα ή ένα πύλινο παραδοσιακό. Α, μάλιστα. Λοιπόν, όσο τσιγαρίζεται το κρέας, μπορούμε να προσθέσουμε ακόμα λίγο ακόμα αλάτι εμείς εδώ. Θα κάνουμε το εξής. Παίρνουμε τα μανιτάρια πορτομπέλο, τα οποία μανιτάρια θα έχουμε καθαρίσει. Είναι καταπληκτικό το μανιτάρι, που εγώ δεν είμαι και τέλειο. Είναι πολύ, πολύ καλό. Λοιπόν, είναι καταπληκτικό. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα βγάλουμε τα κοτσάνια, τα οποία θα τα ψιλοκόψουμε και εν τέλει θα πέσουν μέσα στη γέμιση. Και κοίτα τι κάνουμε τώρα. Βγάζουμε όλα τα κοτσανάκια από εδώ. Δεν μας πειράζει να σπάσουν και θα τα κόψουμε. Λοιπόν, το αφήνω όπως είναι εδώ. Παίρνω ένα μαχαίρι και το κόβω στη μέση, όλα τα κόβω στη μέση. Και κοιτάξτε τώρα, θα αρχίσουμε να... Θέλω να τα γυρίζω αυτά σιγά-σιγά. Άστο λίγο ακόμα. Θα αρχίσουμε να χτίζουμε γύρω-γύρω με τη βάση από τα μανιτάρια το σκεύος μας εδώ δηλαδή. Προσθέτουμε, είναι μαγική συνταγή, πέντε ανώστιμη συνταγή, πάρα πολύ λίγα τελικά. Το αποτέλεσμα, όπως ξέρετε, επικό. Εγγυημένο και επικό. Λοιπόν, μόλις τα βάλουμε μέσα... Συγγνώμη. Τι θα κάνουμε, μπορούμε να κόψουμε και κάποια πιο μικρά για να κλείσουμε κάποιες άλλες τρυπούλες. Γιατί το μανιτάρι έχει πάνω από 80-90% ποσόστο σε υγρασία, που σημαίνει ότι θα μας βγάλει και η τελική υγρασία μέσα στην γάστα ή στο πύλινο. Αλάτι, πιπέρι, ελαιόλαδο. Το κρέας μας συνεχίζει να τσιγαρίζεται. Μπορώ να τα κάνω όλα ταυτόχρονα εδώ πέρα, άμα θέλετε. Πλάκα κάνω. Όχι, δεν κάνω πλάκα. Λοιπόν, ανακατεύουμε και βλέπουμε τώρα ότι αρχίζει και παίρνει ένα πολύ ωραίο χρώμα. Συνεχίζουμε με τη διαδικασία μας εδώ. Όπως είπα, αυτό είναι παραπάνω. Τα κοτσάνια της βάσης, αφού τις έχουμε καθαρίσει. Δηλαδή, συγγνώμη, ευχαριστώ. Μασάω και δεν μπορώ, ναι, να είναι πόσο νόστιμο μπορώ να το έχεις κάνει. Είναι μαγικό. Λοιπόν, τα χοντροκόβουμε στην ουσία. Εδώ είτε μπορούμε να τα ρίξουμε από πάνω, είτε μπορούμε να τα βάλουμε μέσα στη σάλτσα στη συνέχεια, δηλαδή εδώ στην κατσαρόλα που είναι το κρέας. Λοιπόν, δεν μας νοιάζει πάρα πολύ το κόψιμο, γιατί αυτό θα λιώσει μέσα. Μπορούμε να τα κόψουμε εδώ, τέλεια. Και, οπ, τέλεια. Εδώ τώρα, τα αφήνουμε προς το παρόν στην άκρη και... Κρατερέ, πώς πάμε εδώ. Ωραία. Θέλει λίγο ακόμα. Είπα να το γυρίσω λίγο γιατί... Παίρνω εγώ το μόσχο μυρωδάτο, το φρέσκο δεντρολίβανο. Πρόσεχε και μη χτυπήσεις, με τον άτμο. Αστιάκι. Λοιπόν, βάζουμε το δεντρολίβανο μέσα... Θα τα βρεις μπροστά σου αυτά, να ξέρεις. Πάνω από το... Καταπληκτικό. Από το μανιτάρι. Κοίτα εδώ τι έχουμε φτιάξει. Άστα αυτά τώρα. Κοίτα εδώ, κοίτα. Τώρα, τι θα κάνουμε? Θα προσθέσουμε μέσα το κρεμμύδι και το αγαπημένο συστατικό του κρατερού, το σκόρδο. Ωραία. Θα κάνω μια ερώτηση. Πριν κάτι είδα, νομίζω ότι έπαιξες κάπου σε ένα σούπερ τρισχελίδες σκόρδο. Το νούμερο 3. Ναι, γιατί στο νούμερο 3, γιατί το σκόρδο έχει παρισφύσει παντού πια. Ορίστε. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο θα προσθέσουμε μέσα και τα κοτσανάκια από τα μανιτάρια. Τώρα. Είμαστε εδώ σε... Και παραμένουμε μία... στην ίδια Είμαστε σε υψηλή θερμοκρασία. Τα επόμενα Οχιάς. Υλικά είναι πελτές ντομάτας, αλεύρι. Μόλις το αλεύρι ενσωματωθεί, θα σβήσουμε με κρασί. Το αλεύρι θα το βάλουμε για να μπορέσει στο τέλος να είναι πηχτούλα η σάλτσα. Πηχτούλα. Και να μπορεί να βάλουμε μέσα το ψωμάκι και να είναι νόστιμο. Ωραία. Έχουμε τη σάλτσα ντομάτας και τον ζωμό. Τώρα. Το τελευταίο υλικό που θα μπει αφότου τελειώσει η συνταγή είναι το καμπυστό τυρί. Πάμε τώρα να κάνουμε τη ζύμη. Τι εννοώ ζύμη? Παίρνουμε ένα μπολ. Κάτσε να τον βάλω. Νίκο μου, εγώ θα σου φτιάξω. Εγώ, Νίκο μου. Παίρνουμε ένα μπολ. Θα βάλουμε μέσα περίπου 400 με μισό κιλό αλεύρι. Αυτό θα το κάνετε με το μάτι. Και θα βάλουμε όσο νερό χρειαστεί. Εγώ, παλικάρι μου. Έτσι ώστε να κάνουμε ένα ζυμάρι. Το ζυμάρι αυτό δεν τρώγεται. Απλά είναι ένα καπάκι το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να θωρακίσουμε όλα τα αρώματα. Χωρίς αυτό δεν γίνεται. Γίνεται. Α. Αλλά το ιδανικό είναι αυτό. Είναι, κοίταξε, πολύ παραδοσιακή εικόνα από χωριό. Ωραίο, πολύ, πολύ. Αλλά λέω, ρε παιδί, μα είναι στο όντι. Ω, εντάξει. Για να σου πω κάτι, αυτό δεν έχει κόστος. Τώρα περίπου 400 γραμμάρια αλεύρι με νερό. Κόστος, είναι αν έχεις το χρόνο, ας πούμε. Σιγά το δύσκολο. Κοίτα, θα το κάνουμε τώρα σε μισό λεπτό. Λοιπόν, ωραία. Όσο εγώ ανακατεύω εδώ τη ζύμη, τι θα κάνω? Θα προσθέσω μέσα στην
κατσαρόλα, το μπελτέ ντομάτας. Θα ανακατέψω λίγο. Όχι, δεν πειράζει. Θα βάλω το αλεύρι. Και εδώ τώρα, μόλις ανακατευτεί το αλεύρι και δούμε ότι δεν υπάρχει άλλο άσπρο μέρος στην κατσαρόλα μας, τι θα κάνουμε. Θα ρίξουμε υποφωμάζει το κρασί. Δεν δίνω. Για να κάνουμε. Υποφωμάζει δεν δίνω. Πικτούλα. Πικτούλα. Λοιπόν, ωραία. Έχουμε προσθέσει και το κρασί μέσα. Τώρα, μόλις πάρει μια βράση, προσθέτουμε ζωμό, σάλτσα ντομάτας, αλάτι και πιπέρι και βάζουμε πάνω από το. Από το πύλινο ή το σκεύος που έχουμε βάλει τα μανιτάρια και το δεντρολίβανο. Λοιπόν, για να μην καθυστερήσω αυτό, είναι μια πολύ εύκολη παρασκευή. Απλά θέλουμε ένα ζυμάρι σαν αυτού του τύπου που θα σας δείξω εδώ τώρα. Πηχτό, αλεύρι νερό, δεν σας νοιάζει το αλάτι, δεν σας νοιάζει τίποτα γιατί δεν θα φαγωθεί, απλά είναι ένα καπάκι. Οπότε, αφήνω αυτό, βάζω τη γάστρα εδώ, παίρνω αυτό πίσω και παίρνουμε το ζυμάρι μας. Και ανοίγουμε πάρα πολύ καλά. Δεν μας πειράζει, είμαστε εδώ στην επιφάνεια κοπής που έχουμε βάλει τα μανιτάρια. Οπότε και να πέσει λίγο μανιτάρι πάνω. Δεν μας πειράζει. Μπορείς να προσθέσεις τώρα το ζωμό, τη σάλτσα ντομάτας. Ωραία. Και τώρα, μόλις δούμε, εσύ είμαστε σε υψηλή θερμοκρασία ακόμα, μόλις δούμε ότι έχει πάρει μία βράση, αυτό που θα κάνουμε είναι να το μεταφέρουμε πάνω από τα μανιτάρια. Ενδιάμεσα, ακριβώς. Το κανονικά, ε. Προθερμαίνουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα και θα το ψήσουμε με τη ζύμη από πάνω για περίπου 2,5 ώρες. Έτσι ώστε να γίνει μαγειρεμένο πάρα πολύ ωραία και μαλακό το τελικό αποτέλεσμα. Τώρα, ανοίγουμε τη ζύμη σε μέγεθος λίγο μεγαλύτερο από το θεμητόν, για να μπορείς να σκεπάσεις. Για να μπορούμε να κάνουμε το καπάκι. Βλέπουμε εδώ ότι βράζει, κρατερέ. Αν μπορείς, ρίξε ένα μικρό ανακάτεμα όσο εγώ ανοίγω το ζυμάρι. Να έχουμε ρε παιδιά και ένα για τον καλεσμένο μας. Εννοείται, λίγο, για τον εδώ, Λεωνίδα μας. Έχουμε λίγο εδώ πάρα πολύ φαγητό. Κοίτα τώρα. Ανοίγουμε, νομίζω ότι ένα καλό σημάδι για να δούμε ότι είμαστε OK είναι να το βάλουμε από πάνω. Θέλει λίγο ακόμα γιατί το κάτω μέρος είναι λίγο πιο μικρό από το πάνω. Ανοίγουμε λίγο ακόμα και έχουμε τη ζύμη μας έτοιμη. Τώρα παίρνω μία κουτάλα και. Κρατερή μας εντάξει. Μάλιστα. Τέλεια. Το μεταφέρουμε όλο. Κάτσε να πάρουμε λίγο. Κοιτάξτε εδώ. Πω. Μεταφέρουμε όλο. Το μείγμα, στην αρχή θα βγάλω λίγο και μετά θα το κάνω τούμπα για να κάνουμε λίγο πιο γρήγορα. Ωραία. Βάζουμε το κρέας πάνω από τα μανιτάρια. Απομακρυνθείτε παρακαλώ. Μάλιστα. Και προσθέτουμε όλο το φαγητό από πάνω. Τέλεια. Κοίτα. Καλά, σιγά τώρα που έπρεπε να. Εντάξει, τώρα. Για τη σιγουριά του πράγματος. Για τη σιγουριά. Βάζουμε το κρέας παντού. Το ανακατεύουμε να δούμε ότι. Έχει ομογενοποιηθεί και έρθει σε ένα επίπεδο. Και τώρα κοίτα τι κάνουμε. Παίρνουμε τη ζύμη. Τη βάζουμε από πάνω και. Εδώ θωρακίζουμε, το πιέζουμε καλά. Λοιπόν, μαγεία. Θέλω να δείξουμε τώρα το άλλο το οποίο θα έχει κρυώσει, να το σπάσουμε, να το ανοίξουμε. Εδώ ψήνουμε 2,5 ώρες στους 180 βαθμούς και ήρθε η ώρα τώρα εδώ να δείξουμε το άλλο. 2,5 ώρες. Κάτσε να καθαρίσω λίγο την κουτάλα. Κάτσε να καθαρίσω λίγο την κουτάλα και να σπάσουμε λίγο εδώ να δούμε πόσο ωραίο είναι. Τι μας λες τώρα. Θεϊκό. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε εδώ πράγμα. Σε αυτό το σημείο προσθέτουμε μέσα όλο το καπνιστό τυρί που δεν θέλουμε να λιώσει. Θέλουμε απλά να ζεσταθεί και να είναι πολύ, να μην ενσωματωθεί μέσα. Τρώμε με ψωμί και αυτή είναι μια υπερθεϊκή και καλή σας όρεξη που φτιάξαμε σήμερα, ψωνίζοντας βέβαια από την εταιρεία Mart, στην οποία μπορείτε να βρείτε ένα τμήμα Οποροπολείο, Χρεοπολείο και. Πάλι τα μπερδεύω αυτά. Είναι Οποροπολείο, Κρεοπολείο και Ιχθυοπολείο. Και είναι μια ιδανική λύση για τον επαγγελματία, γιατί μπορείτε να βρείτε και πάρα πολύ εξειδικευμένα πράγματα. Και επίσης μπορείτε να κάνετε και γυμναστική, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλα τα καταστήματα. Και άμα είστε με ένα καροτσάκι. Λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν. Λάμπους Μακιάρος, ο Master Chef μας βεβαίως και αυτό το απίστευτο εξαιρετικό φαγητό. Φύγε από εδώ πέρα. Φύγε από εδώ. Δεν ξέραμε κι εμείς να κάνουμε παπάρα όλη αυτή την ώρα. Εσένα περιμέναμε. Λοιπόν, και πάμε γρήγορα στο διαφημιστικό μας διάλειμμα γιατί ο Λεωνίδας Καλφαγιάννης. Έχει το Λεωνίδα μας. Ο όρος μας, ο φίλος μας είναι εδώ και σε πολύ λίγο είμαστε κοντά. Πιο κοντά για να τα πούμε όλα αυτά που θέλουμε να μάθουμε για το Λεωνίδα μας.
πάμε. Σωτήρη, έλα.